οι οποίοι πολεμάνε με μανία στο πεδίο της μάχης. Δεξιά μου έχω τον Έιναρ, το γενναίο, τον Μπερζέρκερ. Λέγεται ότι έχει σκοτώσει αρκούδα με τα ίδια τα χέρια. Και άμα τον δείτε χωρίς μπλούζα θα το πιστέψετε. Από εδώ έχουμε την Έντελ, τη Λιγερή, η οποία χορεύει μες στο πεδίο της μάχης στα Βαλκυρία και λέγεται ότι μέσα από δευτερόλεπτα μπορεί να σκαρφαλώσει μέσα σε πάνω σε δέντρα 6 μέτρα ψηλά. Την έχω δει να το κάνει. Σαν πολεμιστές του Skyfire πρέπει να είναι πάντα κοφτεροί και έτοιμοι, σαν τις λεπίδες τους. Γιατί ο πόλεμος κατατεθεί παντού και πρέπει να είναι έτοιμοι να υπερασπιστούν τη φυλή, την τιμή και τη βασίλισσά τους. Απολαύστε τους. Κάτι που δεν σας είπα είναι ότι ο Έιντελ και η Έιντελ και ο Έιναρ είναι αδέρφια και αντρόγυνο ταυτόχρονα. Φεύγοντας από τις βαρβαρικές φυλές του Βορρά, του Νότου και όπου λοιπόν και μαζεύονται βάρβαροι, μεταφερόμαστε στην πρωτεύουσα. Ή μπορείτε να ανέμουν. Εκεί που μπορείτε να βρείτε οποιονδήποτε, από τον πιο ταπεινό εμποράκο μέχρι τον χειρότερο εγκληματία. Σε μια τέτοια πόλη, ο πόλεμος καταδοχεί παντού, μπορεί να χτυπήσουν οπουδήποτε και ευδοκιμούν δολοφόνοι, σαν τον κύριο που βλέπετε εκεί πέρα, κινημένοι σε σκοτεινά χρώματα για να βρει ούτε στη νύχτα. Ο κοκκινολέμης, όπως τον λένε στην πιάτσα, κάνει ένα διάλειμμα από την καθημερινή ζωή του πληρωμένου θανάτου. Όμως φαίνεται να ξεχνάει ότι υπάρχουν κάποιοι κανόνες σε αυτή τη ζωή και ξεχνάει το πιο βασικό από όλους. Ο κίνδυνος μπορεί να έρθει από παντού. Μπορεί να κρύβεται παντού. Ακόμα και πίσω από ένα μικρόφωνο. Ήρθε η ώρα να πεθάνεις. Τι έγινε, σου φάγε κάτω την γλώσσα. Ανωνού έφαγε κάτω την γλώσσα.
Memoris mortum! Ο θάνατος όμως παίρνει περισσότερες μορφές από απλά σπαθιά, μαχαιρώματα κτλ. Ειδικά μέσα σε αυτό το βασίλειο, πολλές φορές η μαγεία παίζει με το θάνατο. Ένας σύμβουλος νεκρομάντης ξεκινάει αυτή την περίοδο εδώ πέρα και η βασίλισσα έχει στείλει τους καλύτερους τους άντρες να τον πιάσουν. Αυτός ο άντρας μόνο καλά σχέδια δεν έχει και όλος ο κίνδυνος είναι το γύρω του. Η συμπλοκή του με έναν νησιτευτή του νερού σίγουρα θα είναι απρόβλεπτη, γεμάτη κόλπα. Κάτι για να αξίζει να δείτε. No. Friend. Βάλεσε! Πέντα σέξτα, δεν κλαφτένω. Ό,τι σε λέει. Πού δεν κάνω σου. Τέλεια. Πού ξέλιε. Nothing. Άντες. Λοτζία! Φοράει πραγματικό ατσάλι που ζυγίζει γύρω στα 20 κιλά. Οπότε την επόμενη φορά που θα σας πούνε ότι οι γυναίκες δεν μπορούν να πολεμήσουν. Είναι αλήθεια. Καρτόφλα στο σπίτι. Πηγαίνοντας λίγο πιο πέρα, βλέπουμε έναν στρατηγό ενός μισθοφορικού στρατού, ο οποίος συλλογίζεται μια προδοσία που ανάγκασε να κάνει απέναντι στη βασίλισσά του. Αναγκάστηκε να μπλέξει με δαιμονικές δυνάμεις. Ο υποστράτηγος του, ο Νεκεζούμα, ένας μυστικιστικός πολεμιστής από την Ανατολή, ανακάλυψε την προδοσία του και ξέρει ότι μια τέτοια προδοσία γίνεται μόνο με έναν τρόπο. Αίμα. Θεραπεία. Hey!
mine. Δεν τα υπολογίσω, αλλά δεν είναι υπέροχο κάτι. Λοιπόν, θα σ' αρέσει αυτό που βλέπω. Άμα δεν σ' αρέσει να φύγουμε. Όχι καλά. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, πλησιάζοντας λοιπόν προς το τέλος, η περήφανη βασίλισσα των Incarnate Planes έχει πολλούς εχθρούς. Έχει πολεμήσει με δαίμονες, έχει πολεμήσει με ανθρώπους, έχει ζήσει όμως παρόλα αυτά από κάθε μάχη. Τελευταίος της εχθρός για την ώρα είναι ένας επικίνδυνος νεκρομάντης, ο οποίος εισχώρησε στο βασίλειό της ώστε να πάρει εκδίκηση για την ασέβεια που έδειξε εκείνη και οι άντρες της. Θα την κάνει μια μαριονέτα όταν πεθάνει για να την ελέγχει για την ικανοποίησή του. Αλλά για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό με τη βοήθεια των δύο θανατηφόρων πολεμιστών του. Δεν έχουμε άλλο αίμα για απόψε. Αν οι αποτέλεσμα να τα πιστεύουμε αυτά, όταν τα κάνουμε τα πιστεύουμε. Οπότε, αν σας αρέσει, θα μπορούσατε να το κάνετε κι εσείς αυτό. Αλλά αρκετά από εμένα. Να ακούσω από ένα χειροκρότημα για τον Έιναρ. Τη Βασίλισσα Μάγμα. Την Έντελ. Τον Αγγελούμα. Τον Κέντρελ. Τον Χάρολ. Τον Αγγέλη τον Ευρωμάτι μας. Και τον Αγγελαλέμι. Εγώ δεν είμαι εγώ προσμένει. Αλλά θα δώσω το μικρόφωνο στη Βασιλεία, εκπρόσωπο του Lab Project Athens που μας έφερε εδώ σήμερα και οργάνωσε όλο αυτό το πανηγύρι για να γελάσετε. Για να σας πείτε δύο λόγια για το ποιοι είμαστε, γιατί σας θέλουμε. Χαίρετε. Ελπίζω να σας άρεσε το μικρό σκηνικό που οργανώσαμε. Ευχαριστούμε τον εκφωνητή μας Γιάννη για την ωραία ομιλία του και τον Αλέξανδρο Αλεξίου, δημιουργό του Διχόνοια Lab, που μας βοήθησε με τη χορογραφία, ήταν δύσκολο πράγμα. Και εμείς είμαστε οι Lab Project Athens. Αντιπροσωπεύουμε ένα κομμάτι του LARP και αυτό που θέλουμε είναι να μάθει ο κόσμος τι εστί LARP. Είδατε ένα πολύ μικρό δείγμα σήμερα. Άμα ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα, άμα θέλετε να έρθετε μια Κυριακή να σας δώσουμε ένα όπλο και να ξεδώσετε ή να παίξετε ένα χαρακτήρα από ό,τι θέλατε και θα είστε εσείς αυτός, μπορείτε να μπείτε σελίδα στο Facebook, θα επικοινωνήσουμε με όλους σας, όσοι ενδιαφέρονται θα δώσουμε ό,τι πληροφορία χρειάζεται και αυτά από εμάς. Ελπίζω να το βράδυ σας να συνεχίσει να είναι υπέροχο και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.